Μέγα ζήτημα έχει προκύψει μεταξύ εμπόρων και φορέων της Κορινθίας από το θέμα που τελικά αναβλήθηκε στο Περιφερειακό Συμβούλιο Πελοποννήσου της μετατροπής της περιοχής που βρίσκεται η σωληνουργία από βιομηχανική σε εμπορική με σκοπό τη δημιουργία τεράστιου εμπορικού κέντρου τύπου Μολ. Στο θέμα αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Κορίνθου, Αθανάσιος Κόρκας, αλλά και ο αντιπεριφερειάρχης Κορινθίας Γιώργος Δέδες. Χθες είχα προσωπικά μία επαφή, μία συνάντηση με πολύ ικανοποιητικά αποτελέσματα, στην οποία συμμετείχαν τόσο το Επαγγελματοβιοτεχνικό Επιμελητήριο Κορινθίας και ο πρόεδρος του κ. Νανόπουλος, όσο και αντιπροσωπεία του Εμπορικού Συλλόγου Κορίνθου, με επικεφαλή στον πρόεδρο του τον κ. Κόρκα και την κυρία Ταοξίδη και τον κ. Λάσκα. Ήταν μια αναγνωριστική, θα λέγαμε, συζήτηση για να δούμε και εμείς ακριβώς το είδος επενδυτικής δραστηριότητας που προτίθεται να σταθεί στην ιδιόχθη τέχνηση της μεταλλουργίας Κορίνθου. Η πρότασή μας θα είναι η αναβολή του θέματος από το σημερινό Περιφερειακό Συμβούλιο, ώστε να δοθεί επαρκής χρόνος στους τοπικούς φορείς και στην τοπική ηγεσία της Περιφερειακής Ενότητας, να δούμε από πολύ κοντά και με πολύ πιο ειδικό τρόπο το τι μέλη γενέστε και να συντονίσουμε τις κινήσεις και τις προσπάθειές μας. Μιλώντας και τηλεφωνικά με τον Περιφερειάρχη, είναι θετικός σε αυτό το αίτημα. Νομίζω λοιπόν ότι σήμερα θα πάμε σε μια αναβολή που θα δώσει τον εύλογο χρόνο που χρειαζόμαστε όλοι για να συνεχιστούν οι περαιτέρω συζητήσεις. Είχαμε μια συνάντηση με τον κύριο Δέδε. Αυτό επιδίωξαμε και εμείς και πιστεύω ότι τουλάχιστον το επιστημονικό αυτό θέμα που δημιουργήθηκε και η συζήτηση ήταν για σήμερα το απόγευμα αναβλήθηκε. Γιατί πρέπει και εμείς να ενημερωθούμε για το τι ακριβώς θέλουν να κάνουν στην περιοχή της σωληνουργίας. Γιατί αυτά που ακούσαμε, σαν εμπορικό κόσμο, μας τρομάξανε. Γιατί δημιουργώντας ένα καινούριο εμπορικό κέντρο πλησίων της πόλης μας, πιστεύω ότι το εμπορικό κέντρο της Κορίνθου θα βουλιάξει και θα εκμεταλλευτεί. Βέβαια, κατόπιν της συναντήσεως που σας είπα, που είχαμε χθες με τον αντιπρόσωπο Περιφερειάρχη του Δήμου μας, θα ξαναβρεθούμε ώστε να ενημερωθούμε εκτενέστερα και εγγράφως για το τι ακριβώς θέλει να κάνει η εταιρεία, η όμιλος εταιρείων τέλος πάντων στην περιοχή της Σωληνουργίας. Και τότε να έχουμε κι εμείς μια επιθετωμένη άποψη. Προς το παρόν, αυτό που μάθαμε ήταν πολύ αρνητικό για την πόλη μας και πολύ αρνητικό και για τα καταστήματα που εκπροσωπούμε. Γιατί όπως σας είπα, κάνοντας ένα καινούργιο εμπορικό κέντρο, θα βούλιαζε το κέντρο της Κορίνθου και όλα τα καταστήματά μας στα ήδη σοβαρή κρίση που διανύουμε την οικονομική, θα ήταν η καταστροφή μας.